Строительство почти не требует места на Земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель SkyWay позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить... Δεν παίζεις εσάς βίντεο. Δεν έχει ξεκινήσει. Τώρα σε μένα σχεδόν μισό βίντεο πέρασε. Γράψτε μου παρακαλώ εδώ. Καλησπέρα τώρα. Инновационный транспорт, который движется на Земле по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакады SkyWay до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на Земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель способен... Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί μου γράφουν κάποιοι ότι δεν βλέπουν βίντεο. Позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве SkyWay используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект SkyWay более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор SkyWay представили на 19 международных выставках от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ от CNN до TV Tokyo. Новые разработки SkyWay каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр SkyWay в Шарже. Трассы, лаборатории и инфраструктуры линейного города. Центр SkyWay станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых SkyWay — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. Так, λοιπόν, δεν είδα από σας μήνυμα, αν το είδατε βίντεο, αν είστε, αν είδατε ελληνικούς υπότιτλους. Εντάξει, να ξεκινήσουμε παρουσίαση και να σας πω τώρα τα νέα της αυτής εβδομάδας. Το πρώτο νέο που θέλω να σας πω είναι μία προσφορά που έχουμε, τώρα μες στην αλλάξω στην οθόνη ρύθμιση. Έχετε κάτω δεξιά, έχετε ρύθμιση για να ρυθμιστεί την οθόνη σας, που το θέλετε να με βλέπετε κάτω, στη μέση, πάνω, έτσι, ναι. Δυστυχώς αυτό το slide είναι με αγγλική γλώσσα, αλλά τώρα έχετε και στο back office σας την προσφορά που έχουμε αυτή τη στιγμή για το Μάρτιο μήνα και από αυτό το νέο να ξεκινήσουμε σήμερα, γιατί αυτό είναι το πιο χαρούμενο. Πρώτη φορά που έχουμε τέτοια προσφορά ότι κερδίζει αυτόν που καλούμε, όχι ο πάρτνερ μας, ο άνθρωπος που καλούμε, αλλά κερδίζουμε εμείς που κάνουμε δουλειά. Και η εταιρεία μας δίνει 30% στη πρώτη εβδομάδα, μπόνους στη πρώτη εβδομάδα για αυτόν που καλούμε. Το παίρνουμε 2 μήνες αυτό το μπόνους. Στη δεύτερη εβδομάδα, αν δεν προλάβετε την πρώτη εβδομάδα το Μάρτι, θα πάρετε 26%. Και την τρίτη εβδομάδα το Μάρτι 23%. Αντί για 15, το βλέπετε εδώ, 15 συν
Μπόνους, συνδώρο, το κοιτάτε κάτω, ναι. Δυστυχώς δεν έχει εδώ δυνατότητα να σας δείχνω. Ελπίζω να διορθώσουν αυτό σε λίγο στο site. Και στη τέταρτη εβδομάδα 20% παίρνουμε σαν επιβράβευση για αυτό που καλέσαμε το καλέσαμε καινούριο επενδυτή στην εταιρεία. Σας ξαναλέω, αυτό το bonus δίνουμε για καινούριο επενδυτή. Επίσης, αυτή η εβδομάδα είχαμε σε ένα site, σε ένα ιστότοπο ρώσικο, πολύ ωραίο κείμενο, πάρα πολύ ωραίο. Να σας έβαλα εδώ τα βασικότερα πράγματα. Γιατί οι τεχνολογίες χορδών να αλλάξουν την αγορά μεταφορών. Μας λέει εδώ η Ναντέστα Κόσαριβα. Απαντάει σε όλες τις ερωτήσεις και να σας λέω τα μερικά. Γιατί εμείς είμαστε σίγουρες ότι η εταιρεία μας θα προχωρήσει και θα φτάσει πολύ ψηλά και οι μετοχές μας θα έχουν πολύ μεγάλη αξία. Κοιτάξτε και εδώ που γράφει αυτό το ιστότοπο, η κατασκευή ενός χιλιόμετρου γραμμής Skyway κοστίζει $1 εκατομμύριο. Αυτό είναι 3-5 φορές χαμηλότερο από την κατασκευή το πιο προσιτών συστημάτων μεταφοράς όπως αυτοκινητόδρομοι, σιδηρόδρομοι ή το τραμ. Επίσης, γράφουν για το σύστημα φορτίων, η μεταφορά Unicont που να μεταφέρνει κοντέινερ από το λιμάνι, από το καράβι επιφύειας στη πόλη εκεί που χρειάζεται να πάει, χωρίς να παρκάρουν, χωρίς να κατεστηρίσει αυτό το κοντέινερ μέσα στο λιμάνι. Και κοιτάξτε αυτό, τι γράφουν εκεί. Η μεταφορά Unicont επιτρέπει να μειώσει τον κόστος μεταφοράς φορτίου 2 φορές σε σύγκριση με το σιδηρόδρομο και 3 φορές σε σύγκριση με το δρόμο. Φανταστείτε πόσο μεγάλη οικονομία θα έχει κάθε χώρα που θα παραγγείλει την τεχνολογία μας. Η μεταφορά υψηλής ταχύτητας, 1 χιλιόμετρο μία τέτοια διαδρομή θα κοστίσει $5 εκατομμύρια. Συγκριτικά, η κατασκευή αυτοκινητόδρομου υψηλής ταχύτητας στην Ευρώπη είναι πολύ πιο ακριβή, $30 εκατομμύρια ανά χιλιόμετρο. Εδώ το βάλανε και χαμηλό σχετικά, παράδειγμα, $30 εκατομμύρια. Αν θα πάρουμε πιο μεγάλα έργα, συγκριτικά το υπεραστικό μετρό του Ντουμπάι κόστιζε στην πόλη περισσότερο από $100 εκατομμύρια για κάθε χιλιόμετρο. Μόνο σκεφτείτε τι διαφορά 1 εκατομμύριο έχουμε εμείς και 120 εκατομμύρια δολάρια στο μετρό του Ντουμπάι. Και φανταστείτε πόσα χρόνια, πόσα χρόνια καταστερούν για να φτιάξουν αυτό το έργο. Δηλαδή, αντίστοιχο που θα χαλάσουν 10 χρόνια κλπ. Με την εταιρεία Skyway μπορεί να το φτιάξει μέσα σε 2-3 χρόνια. Και μονοτροχείων σιδηρόδρομο στο... Συγγνώμη, δεν σταματάει τηλέφωνο. Το Seattle κοστίζει πάνω από $60 εκατομμύρια το χιλιόμετρο. Σονάν Μοναρίλ...
Με συγχωρείτε. Χτυπάει το ένα τηλέφωνο και το άλλο. Δεν έπρεπε να τους χαμηλώσουν. Πάνω από 180 εκατομμύρια δολάρια στοιχίζει για ένα χιλιόμετρο μονορέλ στη Ιαπωνία. Ναι. Το είπαμε, βλέπετε τι σε συγκρίνουμε και αυτή τη σύγκριση μας δίνει επιβεβαιότητα ότι σίγουρα θα χρειαστεί κάθε χώρα στη γη, κάθε χώρα τελικά αυτές που αναπτύσσονται τώρα, που δεν υπάρχουν ακόμα δρόμους, όλοι θα ζητήσουν τη τεχνολογία μας και έχουμε ολόκληρη ουρά παραγγελίων που σε λίγο να ξεκινήσουν να το φτιάχνουν. Τώρα εμείς φτιάχνουμε περισσότερα στα Εμιράτα, επειδή ξεκινήσαμε εκεί, σιγά σιγά θα προχωρήσουμε και στις άλλες χώρες. Αυτά ήταν τα νέα αυτής της εβδομάδας. Τα προηγούμενη εβδομάδα σας είχα πει προηγούμενη Πέμπτη. Το θέμα το webinar σήμερα, δικό μου, είναι για απλά βήματα που οδηγούν στην επιτυχία. Άνοιξε το site. Απλά βήματα που οδηγούν στην επιτυχία και σε αυτό το θέμα τώρα να μιλήσουμε. Όποιος δεν με ξέρει, με λένε Όλγα Παγκατάεβα, είμαι επιμελητής της Ελλάδος από την εταιρεία Skyward Community και έχω επίπεδο expert σε αυτή την εταιρεία. Κάτι γίνεται με το ίντερνετ σήμερα λίγο. Εδώ βλέπετε οι φωτογραφίες που είχαμε πάει στο Μίνσκ Εκοτεχναπάρκ της εταιρείας SVC. Skyward Community, εγώ να το λέω τώρα SVC. Δύο χρονές έχω πάει με τους συνεργάτες και μία φορά μόνη μου. Περάσαμε πάρα πολύ ωραίο, κάναμε διαδρομή και στα Unibus. Και να πούμε τώρα πώς να κάνουμε πώς να προχωρήσουμε στην εταιρεία μας και οποιαδήποτε εταιρεία, οποιοδήποτε business που κάνετε εσείς ή το business που δουλεύετε εσείς, αλλά και αυτό να σας βοηθήσει. Αλλά γενικώς, αυτά θα είναι για την εταιρεία μας. Δηλαδή, όταν φτιάχνουμε εμείς, σκεφτόμαστε να ξεκινήσουμε ένα business, πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι το βασικότερο αυτό είναι η συνεργασία με τα καινούρια άτομα. Εμείς προσκαλούμε συνέχεια, πρέπει να δουλεύουμε με καινούρια άτομα. Και ο καθένας πρέπει να πάρει, να καταλαβαίνει 7 στόχους στο σπόνσορα, που πρέπει να ξέρει κάθε σπόνσορας, που πρέπει να μάθει και τους άλλους συνεργάτες να έχουν αυτούς στόχους. Δηλαδή, χωρίς στόχους δεν προχωράμε πουθενά. Θες τις στόχους με έξυπνο σύστημα SMART. Καθαρίστη βράχιο πρόθυσμος και μάκρο πρόθυσμος στόχους. Λίγο να κάνω σήμερα γρήγορα, επειδή ήδη λίγο καθυστερήσαμε. Όταν ανοίγαμε, γι' αυτό δεν θα κάνω πάρα πολύ. Άλλη φορά να συμπληρώσω και άλλα slide εδώ. Ήταν, πρέπει να βάλουμε στόχους. Το πρώτο τι πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε βράχιο πρόθεσμος, δηλαδή κοντινή στόχη, αυτή που είναι κοντά σε εσάς και για μεγάλο διάστημα, για 5 χρόνια, για 10 χρόνια. Να σκεφτείτε στην αρχή τι είχατε πριν 5 χρόνια, πού ήσασταν, τι έχετε κάνει, πού έχετε φτάσει, τι στόχους είχατε. Και μετά σιγά σιγά να το βάλετε μπροστά σας στόχος. Όμως πρέπει να καταλάβετε για να προχωρήσετε προς τους στόχους, πρέπει να κάνετε κάθε φορά βήματα.
Ενημερώστε την οικογένεια και τους φίλους σας για το στόχο σας. Όταν ενημερώνουμε τους γνωστούς μας, εμείς καταλαβαίνουμε ευθύνη μετά για να είμαστε έτοιμοι να τους πούμε μετά ότι τι έχετε φτάσει. Γιατί θα ντρεπόμαστε φυσικά αν δεν θα προχωρήσουμε καθόλου και να είμαστε εκεί που ήμασταν. Αν θέλετε να εκπληρώσετε τα όνειρά σας, πρέπει να τα μετατρέψετε σε στόχο σας. Το πρώτα κάνουμε στόχο, σε πρώτη εβδομάδα ή σε πρώτη δύο εβδομάδες, θα φτάσετε στο επίπεδο του leader. Στο back office μας έχουμε το σύστημα marketing, πώς τι χρειάζεται για το, για να φτάσετε, να φτάσετε στο leader. Είναι πάρα πολύ εύκολο να βρείτε τρία άτομα, να συμπληρώσετε και το τζίρο της ομάδας σας και το δικό σας. Μετά, στο δεύτερο μήνα, από το δεύτερο μήνα και μετά, πρέπει να προσπαθείτε να φτάσετε στο επίπεδο master. Πώς το κάνουμε αυτό? Αυτά τα τρία άτομα, από την ανθρώπους που έχετε βρει, επιλέγετε τα τρία άτομα πιο ένεργα που έχουν και αυτοί όνειρο και στόχους και θέλουν να προχωρήσουν και να δουλέψουν με εσάς, να τους βοηθήσετε να φτάσουν στο επίπεδο leader και εσείς αυτόματα γίνεστε master. Πάντα, να σας πω, πάντα να σκέφτεστε πρώτα για την ομάδα σας, να προσπαθείτε να βοηθήσετε στους συνεργάτες σας να φτάσουν στο επίπεδο για να αρχίζουν να παίρνουν χρήματα και τότε και εσείς αυτόματα ανεβαίνετε και σιγά σιγά θα φτάσετε στο μεγάλο επίπεδο. Προσωπικό δίκτυο, το κλειδί της επιτυχίας. Όταν δεν έχετε δίκτυο στο δικτυακό marketing, δεν θα έχετε επιτυχία. Κοιτάξτε, η εταιρεία μας γενικώς είναι τεχνολογία. Δεν είναι, δεν είναι η δικτυακή εταιρεία. Απλά ο τρόπος που εμείς μαζεύουμε χρήματα για την εταιρεία, γιατί οι τράπεζες καταλαβαίνετε τέτοια ποσά που χρειάζεται η εταιρεία να ανακτηθεί, να γεννηθεί, δεν δίνανε οι τράπεζες χρήματα. Αυτό μόνο στην Αμερική γίνεται. Ναι, μπορεί από το μηδέν να ξεκινήσει η εταιρεία. Γι' αυτό βρήκανε τέτοιο τρόπο να ενώσουμε την εταιρεία μας με δικτυακό marketing. Δηλαδή, εμείς βοηθάμε να ανακτηθεί η μεγάλη τεχνολογία να βγει στο κόσμο, αλλά εμείς έχουμε πολύ μεγάλο πλεονέκτημα με τις άλλες δικτυακές εταιρείες, ότι εμείς δεν είναι μόνο κερδίζουμε τώρα, εμείς φτιάχνουμε το μέλλον μας. Δηλαδή, εμείς πάντα θα έχουμε τζίρο, δηλαδή και μετά όταν σταματήσουμε εμείς λίγα χρόνια να δουλέψουμε, μετά όταν θα τελειώσει 15ο στάδιο, δεν θα χρειαστεί πια να φέρνουμε κόσμο. Θα χρειαστεί μήπως για το άλλο έργο που θα φτιάξει για Ανατόλη Ιουνίτσκι. Αλλά χρήματα θα μας έρχονται από τις μετοχές που έχουμε. Και οι μετοχές μας μεταδίνονται στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας και μπορούμε να γράψουμε σε όποιον θέλουμε αυτές τις μετοχές. Αυτό είναι φοβερό πάρα πολύ και αυτή είναι η διαφορά μας με τις άλλες δικτυακές εταιρείες, γιατί δεν είμαστε 100% δικτυακοί. Εμείς να παίρνουμε χρήματα πάντα, χωρίς και να εργαζόμαστε μετά. Στο δεύτερο στάδιο, τι πρέπει να ξέρει κάθε sponsor, δηλαδή ο καθένας από εμάς, από εσάς, πρέπει να φτιάξει λίστα επαφών. Η λίστα επαφών είναι το πιο πολύτιμο στοιχείο της υπηρεσίας σας. Δηλαδή, πρέπει να καταλαβαίνετε ότι σε κάθε business, όταν μπαίνουμε, όταν ανοίγουμε ένα business στη γη, ένα εστιατόριο, ένα καφενείο, ένα μαγαζί, κάτι, οτιδήποτε ανοίγουμε, πρέπει να βάλουμε κάποια χρήματα, κάποια υπηρεσιαστικά υπηρεσία, ναι, κάποια. Και μάλιστα είναι πάρα πολλά χρήματα που βάζουμε. Εδώ, στην εταιρεία μας, το περισσότερο τι πρέπει να βάλουμε είναι όχι χρήματα, αλλά τους ανθρώπους. Όσο περισσότερους ανθρώπους θα έχετε, τόσο περισσότερα
περισσότερο business θα έχετε, τόσο πιο γρήγορα να ξεκινήσετε, να προχωρήσετε. Και να σας πω πώς να το φτιάξουμε αυτή τη λίστα επαφών. Το πρώτο, πρέπει να γράψετε όλων γνωστού σας, όλων, όπου όποιος έχετε κάποτε πάει σχολείο μαζί, με όποιον έχετε σπουδάσει μαζί, με όποιον έχετε δουλέψει μαζί. Να πάρετε ένα τετράδιο και να γράφετε όλους. Λοιπόν, μην φιλτράρετε τις επαφές σας, μην αποφασίσετε για αυτούς. Μην κάνετε προβλέψεις και μην κάνετε υποθέσεις. Να μην το σκέφτεστε ότι αυτός δεν χρειάζεται. Ήδη έχει business δικό του, δεν χρειάζεται άλλα λεφτά, δεν θα θέλει. Ή ο άλλος, ο αυτός δεν έχει τίποτα και δεν μπορεί, δεν είναι τόσο γραμματισμένος. Πάλι, ποτέ μην το σκέφτεστε για κανένα. Πρέπει να μιλάμε με τους όλους, με όλους και μετά όποιος προχωρεί, όποιος μας λέει ναι, το δουλεύουμε, συνεχίζουμε μαζί του. Να δίνετε τις κάρτες σας και να μαζεύετε τις κάρτες. Σαν επαγγελματίες, καλό να έχετε και κάρτα της εταιρείας με το σημαντάκι SVC και όλοι μπορείτε να το φτιάξετε τέτοια κάρτα. Να με ρωτήσετε ποιος την έχει και να σας πω που να το πάρετε. Και αυτό με τι βολεύει. Όταν πάτε εσείς, Φιλιππίν, τώρα σε λίγο πιστεύω να τελειώσει η καραντίνα, πάτε σε μια γυναίφλια, σε ένα πάρτι. Κάνετε γνωριμία με έναν άνθρωπο ή κάπου περιμένετε στο μαγαζί κάτι, σε μια ουρά, περιμένετε στη τράπεζα. Γνωρίζεστε με έναν άνθρωπο. Και κάτι μιλάτε λίγο και αυτό και το λέτε ότι ξέρεις, θέλω να κάνω, να κρατήσω τα στοιχεία σου, έλα να αλλάξουμε τα στοιχεία. Το δίνετε τη κάρτα σας, αυτή είναι η κάρτα μου και έχει όλα τα στοιχεία. Βλέπετε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αν δεν έχει ο άνθρωπος κάρτα, βέβαια, περισσότεροι δεν έχουν, τα στοιχεία του απαραίτητα κάπου σημειώνεται στο τηλεφωνό σας, στο μπλοκάκι σας, όπου επιθυμείτε. Όταν ο άνθρωπος παίρνει τη κάρτα σας, αυτή η εικόνα εκεί με το τρένο που είναι στη γραμμή, το βλέπει και είναι πολύ όμορφο, υπεργρήγορο, όπως έχω εγώ στη κάρτα. Τώρα να δω αν έχω δίπλα μου. Συνήθως το δείχνω εγώ, αλλά τώρα δυστυχώς δεν έχω, να σας δείξω άλλη φορά. Και συνήθως με ρωτάνε πάντα, εσύ δουλεύεις σε κάποια εταιρεία με τα τρένα, στο ΟΣΕ, όχι λέω ΟΣΕ, ΟΣΕ δεν έχει τέτοια τρένα. Και αυτό δεν είναι τρένα, είναι άλλο είδος μεταφοράς που κυλάει πάνω στην ψηλά, στο δεύτερο επίπεδο, ναι. Δεν είναι στη γη, δεν πατάει στη γη. Και αν ενδιαφέρεσαι κάποια μέρα να σου πω για αυτό, μπορείς και εσύ να εργάζεσαι εκεί αν θέλεις. Ναι, αυτό. Έλα να κλείσουμε τότε ραντεβού, τώρα δεν έχω χρόνο, να κλείσουμε ραντεβού, να κάτσουμε να σου πω πώς μπορείς να εργάζεσαι. Και έτσι κλείνετε ραντεβού, μπορείτε να κλείσετε και επόμενη μέρα κλπ. Και θα εξηγήσετε στο άνθρωπο για την εταιρεία. Αν δυσκολεύεστε μόνο να εξηγήσετε μόνοι σας, μπορείτε να στείλετε για την παρουσίαση που κάνουμε. Εμείς θα κάνουμε τώρα κάθε Τρίτη. Δεν κάναμε τώρα, καιρό δεν κάναμε, από την επόμενη εβδομάδα είπαμε να ξεκινήσουμε από την Άνοιξη, επειδή η Άνοιξη μας ανοίγει όλες τις ευκαιρίες. Να ξέχασα να σας πω σε όλους ότι πως ευχές ότι καλώς ήρθε η Άνοιξη και καλό πρώτο να έχετε από εδώ και πέρα, γιατί πιστεύω και θα λύνονται και δυσκολίες μας, θα περάσει καραντίνα και να μπορούμε να βγαίνουμε πιο ελεύθερα και μπορούμε και επίσης να ταξιδέψουμε. Είχαμε πει για επαγγελματικές κάρτες. Λοιπόν, η επαγγελματική σας κάρτα, το πρόσωπό σας. Γιατί αν έχετε εσείς επαγγελματική κάρτα, φαίνεται ότι είστε επαγγελματίες. Είναι το πρόσωπό σας. Αν δεν έχετε τίποτα, να παίρνετε ένα χαρτάκι, έλα να σου δώσω τα στοιχεία μου,
δεν είναι τόσο σοβαρό, πιστέψτε μου. Οι επαγγελματικές κάρτες δεν είναι καθόλου ακριβές. Με 10 ευρώ εκτυπώνεις ολόκληρο κήπο που να σας στάνει να δίνετε 2 χρόνια. Και έχουμε τη μακέτα, έχουμε έτοιμη. Μετά, η επιτυχία σας ξεκινά από τη δημιουργία μιας λίστας επαφών. Και μάλιστα, όταν φτιάχνουμε λίστα επαφών, μόλις το μιλάμε με τον άνθρωπο, εμείς το επιλέγουμε πού θα πάει αυτός, στο επενδυτή ή στο συνεργάτη, investors και partners. Δηλαδή, παίρνουμε τηλέφωνο, μετά σας να σας πω πώς να παίρνουμε τηλέφωνο, και το βλέπετε, κατευθείαν το μιλάτε, το βλέπετε, το σκεφτόστε πού να το βάλετε. Σε αυτή τη λίστα που είναι partners, εννοείται μιλάτε πολύ συχνά. Αυτοί που ήρθαν σαν επενδυτές, το δίνετε πληροφορίες, να βάλετε μέσα στο chat μας που να βλέπουν οι πληροφορίες. Και επίσης, μία σε τόσο, τους ρωτάτε μήπως αλλάξαν οι νόμοι και θέλουν να γίνουν και αυτές συνεργάτες. Με συνεργάτες πρέπει να βγαίνουν στα webinar μας και τρίτη παρουσίαση είναι για όλους πάντα. Τρίτη παρουσίαση είναι για τους καινούριους συνεργάτες και για εσάς, για να μάθετε πώς να κάνετε παρουσίαση. Και σαν σήμερα webinar κάθε Πέμπτη, αυτό είναι για συνεργάτες. Αυτό που κάνω εγώ. Μην σπαταλάτε το χρόνο σας σε αρνητικούς ανθρώπους. Υπάρχουν ανθρώποι που σε όλα λένε όχι. Μόλις το βλέπετε τον άνθρωπο, τον λέει σε όλα, όχι, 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 όχι. Γεια σου και χαρά σου. Ξέρουμε ότι έχουμε γύρω μας πάρα πολλούς ανθρώπους. Αν να τελειώσουν άνθρωποι στην Ελλάδα, έχουμε και Έλληνες σε άλλες χώρες που μπορούμε πάλι να επικοινωνούμε μέσω ίντερνετ. Ο καθένας έχει το δικαίωμα στην άποψή του. Εμείς το περιγράφουμε την εταιρεία, περιγράφουμε τις ευκαιρίες που έχει ο καθένας με την εταιρεία. Ο καθένας μόνος το βλέπει πώς τον συμφέρει αυτή την εταιρεία, μόνος το κανονίζει πώς θέλει να το βλέπει. Ας να βλέπει έτσι όπως πώς το θέλει. Δηλαδή κάποιος μπορεί να μπει στην εταιρεία για αυτό ότι να προστατέψει το περιβάλλον. Μην τον βάζετε με το ζόρι ότι όχι, εσύ, όχι, μην το σκέφτεσαι σωστά. Δεν το σκέφτεσαι σωστά. Εμείς μπαίνουμε για να κερδίζουμε, να βγάζουμε χρήματα κλπ. Ο καθένας έχει τη σκέψη, την άποψή του. Κατάλαβα ότι δεν θέλετε, ίσως γνωρίστε κάποιον που θα θέλει να κερδίσει χρήματα. Αυτό το λέμε όταν ο άνθρωπος μας λέει όχι. Το λέμε αυτή την πρόταση. Δηλαδή, και όταν λέμε έτσι, δεν λέμε απλά, γιατί και αυτός να σκέφτεται, αχα, κάποιον άλλον που να θέλει χρήματα, μήπως στην αρχή και να σας πει κάποιον, μήπως και όχι, αλλά να σκεφτεί μετά, και εγώ δεν τα θέλω χρήματα, όλοι θέλουμε τώρα. Όλοι δυσκολευόμαστε τελικά εδώ στην Ελλάδα. Αυτό το έργο δεν είναι για όλους, δεν είναι όλοι να συμφωνήσουν μαζί σας, κάποιος να πει ναι, κάποιος όχι, αυτό είναι πάντα. Δηλαδή, εμείς απλά προχωράμε συνέχεια μπροστά και επιλέγουμε επόμενους. Αν αρέσετε σε κάποιον, θα αρέσετε και στο φίλο σας. Όταν έχει δίπλα σας ένα συνεργάτης που σε πολλά πράγματα ταιριάζεται, ότι συμφωνείτε σε όλα, σίγουρα αυτός έχει γύρω του παρόμοιους ανθρώπους που να συμπαθήσουν και αυτοί σε εσάς και στην εταιρεία. Δηλαδή, προσπαθείτε να μεγαλώσετε το κύκλο του. Για να το κάνετε μια τηλεφωνική κλίση, δεν είναι τρομακτικό, δείξτε το αυτό. Δηλαδή, μόλις το βλέπει, λέει ο άνθρωπος, ναι, θέλω, δώσ' μου άνθρωπο να πάρω εγώ τηλέφωνο και να ακούσεις πώς τον καλώ. Στο τηλέφωνο κάνουμε μόνο μια πρόσκληση. Δεν μιλάμε πολύ, δεν μιλάμε πάνω από 2-3 λεπτά. Το καλούμε για συνάντηση και αν είναι λόγω της σημερινής κατάστασης δεν μπορείτε να κάνει συνάντηση, κάνει συνάντηση ηλεκτρονικά. Εγώ με όλους επικοινωνώ μέσω Viber, μέσω το Skype, που μπορείς να κάνεις και να δείχνεις κοινοφώνια. Εγώ, δεν ξέρω, όταν έχετε Viber στο computer, μπορείτε και από το Viber να δείχνετε οφώνη και να κάνετε παρουσίες.
Δεν είναι δύσκολο να κάνει τη γραφή, δείξτε τον αυτό. Δηλαδή, και αυτό δείχνω, με πρώτο, να σας πω, όταν βρίσκετε άνθρωπο που συμφωνεί να δουλέψει μαζί σας και να έχει όνειρα και όλα αυτά, τώρα να πούμε και τι όνειρα κλπ. Απλά πρώτους 3, 4, 5 ανθρώπους, δικού τους, οδηγείτε εσείς, τον δείχνετε, τον μαθαίνετε για παρουσία, τηλεφώνημα, συνάντηση, παρουσίες. Πρέπει να είστε παρόν. Ηλεκτρονικά, όπως σήμερα εγώ έκανα περίπου ένα συνάντηση, στο Skype 3 άτομα. Δηλαδή ο άνθρωπος που έφερε, καινούριος και εγώ. Έτσι, στο Skype πάρα πολύ εύκολα. Προπονηθείτε με τις συγγενείς. Στην αρχή, πριν να κάνετε την παρουσίαση, για να μάθετε να κάνετε μόνοι σας, μπορείτε να ξεκινήσετε την παρουσίαση με οικογένεια, με τους φίλους, με γνωστούς σας. Γιατί οι συγγενείς έτσι και αλλιώς πιθανόν δεν θα θέλουν να κάνουν business. Πιθανόν, δεν είναι σίγουρα, μπορεί και να θέλουν. Αλλά αν και θα κάνετε κάποια λάθη, να σας συγχωρέσουν και μήπως κάπου να διορθώσουν, να σας πούνε κάπου εδώ να πεις καλύτερα έτσι, εδώ καλύτερα έτσι, και να σας οδηγήσουν ή και εσείς να τους ρωτήσετε τι να διορθώσω, τι να πω καλύτερα, πού να αλλάξω κάτι. Στο τρίτο βήμα, που το στόχος, τι πρέπει να κάνει ο σπόνσορας, είναι προγραμματισμός χρόνου. Το καταλαβαίνετε, είναι και δικτυακό marketing, είναι ένα business που πρέπει να κάνουμε σοβαρά. Και αν δεν θα νιώθετε ότι είστε επιχειρηματίες, ότι έχετε ένα business και να πάρετε στα χέρια σας, να κρατήσετε, να κάνετε πρόγραμμα στον εαυτό σας και στην εταιρεία σας, δεν θα προχωρήσετε. Γι' αυτό πρέπει να γράφουμε πότε έχετε ραντεβού, πότε έχετε κάποια άλλες συναντήσεις, δηλαδή να κάνουμε αυτό συστηματικά, πότε να αφαιρείστε χρόνο για την οικογένειά σας, πρέπει καλύτερα από τέλος της εβδομάδας να κάνετε πρόγραμμα στην επόμενη εβδομάδα, σαν πάτε στη δουλειά. Ναι. Και το βασικότερο να κάνετε συστηματικά. Αν αφήνετε να κάνετε ένα ραντεβού την εβδομάδα, κάθε φορά πρέπει να ξεκινήσετε από την αρχή. Και εγώ όταν πολύ καιρό δεν κάνω ραντεβού, το νιώθω ότι πάλι σαν από την αρχή. Τότε πρέπει να βάζω στο εαυτό μου συνέχεια να κάνω ραντεβού, ας είναι μέσω ίντερνετ, μέσω στο Skype, βρίσκω κάποιους ανθρώπους να μιλήσω και προσπαθώ να κάνω παρουσιάσεις. Στο τέταρτο βήμα πρέπει να ξέρουμε να κάνουμε πρόσκληση και στη πρόσκληση είναι πολύ σημαντική η πρώτη επαφή. Και όσες φορές το κάνουμε, τόσο θα κάνουμε καλύτερα και καλύτερα. Δημιουργήστε θετική εντύπωση. Πώς να δημιουργήσουμε θετική? Πρέπει να νιώθουμε τι θέλει ο άνθρωπος. Τώρα, αργότερα να σας πω, να μην το λέω δύο φορές, στις εικόνες θα είναι. Η κλίση είναι μία αρχή. Δημιουργήστε ένα πρόχειρο σενάριο. Να πάμε πιο γρήγορα. Υποστηρίξτε τη συνομιλία. Να βλέπετε τι ενδιαφέρει το άνθρωπο. Περισσότερα, δηλαδή, να τον κάνετε ερωτήσεις όταν μιλάτε μαζί του. Θα κάνετε ερωτήσεις. Τι τον ενδιαφέρει, τι... Αυτό, δηλαδή να σκέφτεστε, να βρείτε αυτό που το σημείο, γιατί τον χρειάζεται SkyWay. Μήπως αυτός έχει παιδιά που είναι στο σχολείο, αυτός ο συνομιλητής, και αργότερα θα πάνε να σπουδάσουν. Θα χρειαστεί να σπουδάζει τα παιδιά, έτσι, τα χρήματα, σε 2-3 χρόνια. 3-5 να πούμε, έτσι, 3-5 σε 5 κάπου να πούν. Να αρχίσουμε να παίρνουμε το ποσό που να νιώθουμε, έτσι, γιατί τα πρώτα χρήματα δεν θα είναι τόσο σημαντικά. Μήπως είναι μεγάλος αρκετά άνθρωπος και σε 4-5 χρόνια θα βγει στη σύνταξη, τότε η σύνταξή του θα είναι πολύ χαμηλή, έτσι, και θα χρειαστεί συμπλήρωμα σαν μερίσματα από την εταιρεία μας.
Μήπως έχει κάποιο άλλο, δηλαδή να βρείτε αυτό, πρέπει συνέχεια να κάνετε ερωτήσεις για να καταλάβετε τι σε αυτόν άνθρωπο, τι τον ενδιαφέρει, το αυτό. Στην πρώτη συνομιλία στο τηλέφωνο ποτέ μην του λέτε για τη τεχνολογία μας. Το καλύτερο να καλέσετε σε παρουσίαση και μετά θα ρωτήσετε την άποψή του. Αναφέρεστε με σαφήνεια το όνομά σας, ρωτήστε τη γνώμη τους, περισσότερα να ακούτε αυτό που και σας είπα, περισσότερα να ακούτε. Αυτό είναι για πρώτο τηλεφώνημα. Χαμογελάστε κατά τη διάρκεια της συνομιλίας, η θετική ενέργεια μεταδίνεται. Παρόλο που δεν σας βλέπει συνομιλητής, αλλά ακούγεται η φωνή σας και θα νιώθει πως τι πώς μιλάτε εσείς. Η απάντηση όχι δεν είναι το τέλος της συνομιλίας. Βάλτε τον εαυτό σας, δηλαδή αν θα σας λέει όχι, να σταματήσω εδώ, δεν σημαίνει ότι τον σβήνετε αυτόν τον άνθρωπο και τελείωσε. Μπορείτε να ρωτήσετε, κοίτα, αν θέλεις να σου στέλνω της εταιρείας τα νέα, αν επιθυμείς, να σου στέλνω τα νέα και να βλέπεις πώς προχωράμε εμείς, ναι, πώς αναπτύσσεται η εταιρεία. Αν να συμφωνήσει αυτό, είναι πάρα πολύ καλά, γιατί αργότερα μπορεί μία σε τόσο να τον ρωτάτε τι σε άρεσε περισσότερα από αυτά, πώς το βλέπεις. Βάλτε τον εαυτό σας στη θέση του. Ναι, να σκεφτείτε τι νιώθει. Α, αυτός έχει πολλά παιδιά. Αν θα ήμουν στη θέση του, πώς θα ήμουν. Τι θα το είπα. Ή αυτός έχει πάθει σε κάποια εταιρεία επένδυση χρήματα και το έχασε. Τι θα ένιωθα εγώ στη θέση του τώρα. Ναι, το καταλαβαίνετε. Τώρα έχουμε και τέτοια εποχή ότι πολλοί άνθρωποι έχουν καεί κάπου, έχουν επενδύσει κάπου και χάσανε λεφτά τους και πρέπει να εξηγήσουμε ότι δεν είναι όλα πράγματα τα ίδια, δεν είναι όλα στη ζωή τα ίδια. Πόσες εταιρείες που έχουν κερδίσει ανθρώπινα λεφτά και πάρα πολλοί και γίνανε πάμπλουτοι. Να ξέρετε, οι Αμερικάνοι όλοι πλούσιοι άνθρωποι, γιατί οι πλούσιοι, δεν είναι γι' αυτό. Οι πολύ λίγοι που είναι φτιάξανε εταιρεία όπως Apple και Boeing και κάποια άλλα, η Disney, που γίνανε πλούσιοι. Οι περισσότεροι πλούσιοι γίνανε από τις μετοχές τους. Αυτοί που είχαν αγοράσει αυτές οι μετοχές στις αυτηρίες. Και στην Αμερική αυτό ήταν πολλά χρόνια και πολύ συνηθισμένα. Εμείς τώρα ξεκινάμε, δεν είχαμε παλιά δυνατότητες να αγοράζουμε. Τελικά, ξέρετε, κερδίζουμε περισσότερα όχι σε αυτές οι μετοχές που είναι ήδη έχουν επηρεάσει στο χρηματιστήριο και σε ανοιχτή πώληση. Και τώρα εμείς μπορούμε να μπούμε και εγώ και εσείς, όποιος θέλει, στην Αμερικάνικο χρηματιστήριο και να αγοράσετε μετοχές το Apple ή κάποια άλλη εταιρεία. Εγώ το παράδειγμα το λέω, που είναι γνωστή σε όλους. Αλλά δεν είναι σίγουρα ότι σήμερα αγοράσατε η Tesla. Προχθές είχε πέσει τις μετοχές της Tesla, νομίζω. Κάποιες εταιρείες, το έχω διαβάσει, πολύ μεγάλες εταιρείες είχαν πέσει και αρκετό μεγάλο ποσό. Δηλαδή δεν ξέρεις πώς, δηλαδή μπορείς να αγοράσεις όταν φαίνεται ανεβαίνει, ανεβαίνει, πω να αγοράσω τώρα γιατί θα πάει και άλλο απάνω. Το αγοράστηκε και αυτοί ξαφνικά πέφτουν και μετά μπορεί να ανέβουν πάλι, κάποια στιγμή πάλι μήπως να ανέβουν, αλλά μπορεί να πάρει 5-2 χρόνια για να ανέβουν πάλι, για τουλάχιστον να έρθουν στην ίδια τιμή πως έχετε αγοράσει. Φανταστείτε. Και δηλαδή και μόνο το κρατάτε για να παίρνετε τα μερίσματα. Έτσι. Και σε εμάς είναι διαφορετικά. Σε εμάς είναι μόνο άνοντος θα είναι. Δεν θα πάμε κάτω, μόνο θα ανεβαίνουμε συνέχεια κάθε χρόνο, γιατί είμαστε στην αρχή, εταιρεία προ-IPO. Και μόλις βγούμε στο IPO, θα αρχίσουν να αγοράζουν οι μετοχές μας, οι τράπεζες, οι μεγάλοι businessmen, οι trader, ή αυτό και μόνο θα έχουμε ανέβασμα. Συνεχίζουμε. Ναι, αυτή η εικονίτσα κάτω αριστερά. Ο συνομιλητής δεν ενδιαφέρεται για την επιτυχία σας, ενδιαφέρεται για να κερδίσει. Όταν μιλάτε με συνομιλητή, ποτέ δεν του λέτε ότι εγώ είμαι τάδε και αυτό. Στην αρχή λέμε το όνομά σας,
Και αυτά μπορείτε λίγα να πείτε με τι ενδιαφέρεστε με τρία λόγια. Με τι ασχολιώσετε, ναι. Την απασχόλησή σας. Όλο το υπόλοιπο χρόνο θα το λέτε για αυτόν τον άνθρωπο. Όταν μάθατε για όλα αυτά, τι έχει αυτός, τι θέση έχει, τι δουλειά έχει, τι οικογένεια έχει, μετά μπορείτε να πείτε ότι αυτός μπορεί να έχει κέρδος σε μερικά χρόνια, πολύ μεγάλο κέρδος, που αν θα το χάσει, θα συναχωρηθεί μετά πάρα πολύ. Δηλαδή, είναι κρίμα, υπάρχουν ανθρώποι που δεν μάθανε εμάς, πάρα πολλούς ανθρώπους, που δεν έχουν μάθει, δεν ξέρουν εμάς, δεν έχουν... αυτή εντάξει, αλλά ακόμα περισσότερα κρίμα για αυτούς τους ανθρώπους που το έχουν ακούσει, τους έχουμε πει και μας είπανε όχι. Αυτοί μετά θα στενοχωρηθούν πάρα πολύ. Σε οποιαδήποτε περίπτωση πείτε το ευχαριστώ. Ακόμα και όταν λέει όχι, το πάντα λέμε ευχαριστώ. Είμαστε πάντα ευγενικοί. Είμαστε πάντα κύριοι και κύριες. Δημιουργήστε άνετη ατμόσφαιρα κατά τη διάρκεια της συνομιλίας. Έναν ρυθμό, ένα λεξιλόγιο, ένα στυλ. Ακούστε το άτομο μέχρι το τέλος, μην τον διακόπτε. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό πράγμα που πολύ δύσκολα να κρατήσουμε. Όλοι είμαστε στην Ελλάδα, θέλουμε να μιλήσουμε. Και δύσκολα καμιά φορά εγώ λέω να μην διακόψω καθόλου και ο άνθρωπος μιλάει, μπορεί να μην κλείνει στόμα 15 λεπτά συνεχώς. Είναι πολύ δύσκολα, οι άνθρωποι όλοι μιλάνε. Αλλά πρέπει να προσπαθούμε. Δεν απαντούν σε όλες τις συζητήσεις, ναι. Δηλαδή, πρέπει να ξέρετε από την αρχή ότι πολλούς ανθρώπους να σας πούνε όχι. Μπορεί και περισσότεροι άνθρωποι στην αρχή να σας πούνε όχι. Όμως, όσο θα συνεχίσετε, μετά οι περισσότεροι άνθρωποι θα πούνε ναι. Όσο ο άνθρωπος μεγαλώνει, αναπτύσσεται, ανεβαίνει, παίρνει φάρος, νιώθει ότι αυτός είναι... Πώς να σου πω, αλλιώς νιώθει ότι είναι αυτός ψηλά, αυτός είναι δυνατός, έχει δύναμη, ξέρει πολλά, είναι γι' αυτό. Τότε και σαν μαγνήτη τραβάει ανθρώπους, όλοι πέφτουν απάνω του. Και τότε βγαίνει έτσι, στην αρχή μπορεί 90% ανθρώπους να σου πούνε όχι, όμως λίγο να αναπτυχθείτε, να σηκωθείτε και αυτά, μετά 90% ανθρώπους να σου πούνε ναι. Αλλά πρέπει να περάσουμε όλες αυτές τις δυσκολίες. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι επιτυχημένοι στο δικτυακό μάρκετινγκ είχαν περάσει από αυτές όχι. Θέσεις στη συμμελητή ανοιχτές ερωτήσεις. Ξέρετε, και ένας μεγάλος δικτυώτης μου έχει πει, λέει, όσο περισσότερο όχι θα πάρεις, τόσο πιο ψηλά θα ανέβεις. Να ξέρετε αυτό, μπορείτε να μετράτε όχι. Θέσεις στη συμμελητή ανοιχτές ερωτήσεις. Δηλαδή, ανοιχτές ερωτήσεις, αυτές που είναι για διάφορα θέματα, που μπορεί ο άλλος να μιλάει, αυτές οι ερωτήσεις χρειάζονται όταν θέλετε κάτι να σκεφτείτε, να το πείτε άλλο και αυτό, και το κάνετε ή να μάθετε για αυτόν τον άνθρωπο περισσότερα. Κάποιες ερωτήσεις που να σας μιλάει, όπως λέω, οι Έλληνες αγαπάνε να μιλάνε για τον εαυτό τους πάρα πολύ και δεν είναι δύσκολα. Υπάρχουν λαοί που, ξέρετε, μαζεύονται. Διερευνητικές ερωτήσεις. Οι διερευνητικές αυτές, η μόνη λέξη το λέει, δηλαδή, όταν το είπατε κάτι, περίπου ότι μπορείς να κερδίσεις τόσα χρήματα το μήνα, μετά το ρωτάτε, το κατάλαβες αυτό που σου είπα, πόσο μπορείς να κερδίσεις. Ή όταν μιλάτε για την εταιρεία, για τη τεχνολογία μας, πάει η Φιλιππίν με... το αυτό που είναι υπερταχύτητο, 500 χιλιόμετρα την ώρα. Το καταλαβαίνεις αυτή η ταχύτητα. Τι καταλαβαίνεις, ποια ταχύτητα πάει το αυτοκίνητό σου. Το καταλαβαίνεις ταχύτητα 500 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτές είναι, σας λέω παράδειγμα για να καταλάβετε τι είναι αυτό, αυτές οι ερωτήσεις. Τι σημαίνει. Ερωτήσεις που κλείνουν τη συζήτηση. Όταν τελειώνουμε τη συζήτηση, τι πρέπει να κάνουμε.
Θα κάνουμε ερωτήσεις καταρχήν για να σας πει περισσότερα. Ναι, ότι τον αρέσει, το κατάλαβε όλα. Τον ενδιαφέρει, τον αρέσει να κάνουμε. Και όταν λέει ο άνθρωπος πολλές φορές ναι, τον ρωτάμε. Λοιπόν, να κάνουμε εγγραφή. Να κάνουμε εγγραφή και τα πείτε. Όταν να κάνουμε εγγραφή, δεν είσαι υπόχρεος να αγοράζεις. Συγγνώμη, δεν αγοράζουμε εμείς. Εμείς, αυτό είναι πολύ βασικά όταν το λέμε. Ποτέ δεν το χρησιμοποιούμε τη λέξη αγοράζω. Και εγώ βλέπετε, το λέω σας και είπα, έκανα τώρα λάθος. Εμείς δίνουμε στην εταιρεία χρήματα για ανάπτυξη μιας τεχνολογίας. Δίνουμε δανεικά, δανείζουμε στην εταιρεία. Έτσι. Η εταιρεία με τα χρήματά μας αναπτύσσει τεχνολογία και γι' αυτό μετά εμείς θα παίρνουμε, εμείς γινόμαστε ιδιώτες της εταιρείας, ιδιώτες κάποιον δόση, πώς να σου πω, κάποιο κομμάτι της εταιρείας, ανάλογα ο καθένας πόσο μερίδια έχει. Έτσι. Και μετά θα παίρνουμε από αυτό το κομμάτι κάθε χρόνο μερίσματα. Έτσι, νομίζω κατανοητά είπα. Και όταν... Τακ, τώρα λιγάκι χάθηκα. Όταν ρωτάμε ότι πρέπει να κάνουμε εγγραφή, ότι να πείτε ότι εγγραφή δεν τον δίνει, δεν είναι απαραίτητα να δίνει τα χρήματά του τώρα στην εταιρεία, αλλά θα μπορεί να διαβάσει τα δοκουμέντα της εταιρείας, να γνωριστεί με τα νέα της εταιρείας όταν θα κάνει εγγραφή και να δει τις προσφορές που υπάρχουν. Βασικό σημείο. Ακούτε προσεκτικά το άτομο τι λέει. Προετοιμαστείτε, αλλά μην διαβάσετε από χαρτί. Καλό να έχουμε μπροστά μας ένα πρόγραμμα, ένα... Τι να πούμε, αυτό, για να μην ξεχάσουμε τι να πούμε. Ότι εγώ τώρα που σας μιλάω, έχω μπροστά slide. Αν δεν είχα slide, θα είχα ξεχάσει τη σειρά, έτσι. Για να έχουμε τη σειρά και αυτά. Κάποιες σημειώσεις, κάποιες λέξεις που μπορείτε να ξεχάσετε, αλλά όχι όλο το κείμενο και να διαβάζετε. Αυτό δεν γίνεται, γιατί θα καταλάβει άλλος. Θα ακούσετε σαν ρομπότ. Και το πέμπτο που πρέπει να ξέρει να κάνει ο κάθε σπόνσορος, ο καθένας από εμάς, πρέπει να ξέρει να κάνει παρουσίαση. Η αυτοποίησή σας, το κλειδί της επιτυχίας σας. Συγγνώμη για τα ελληνικά μου. Δηλαδή, όσο περισσότερα ξέρουμε πράγματα για την εταιρεία. Και εγώ βλέπετε, παρόλο που δεν είμαι Ελληνίδα, δεν ξέρω τόσο καλά ελληνικά όπως ξέρετε εσείς, αλλά κάνω και παρουσιάσεις και προσωπικές, κάνω και εδώ παρουσίαση, δηλαδή δεν ντρέπομαι. Γιατί εγώ ξέρω, μήπως δεν ξέρω τόσο καλά γλώσσα, αλλά ξέρω τα πάντα για την εταιρεία. Κοιτάω συνέχεια βλέπω συνέχεια τα νέα, ξέρω τα ντοκουμέντα της, ξέρω και μπορώ να απαντήσω σε οποιαδήποτε ερώτηση. Αυτό το slide. Δεν φόρτισε. Εντάξει, να πάμε στο επόμενο. Αυτό νομίζω. Κοιτάξτε, η εταιρεία μας προσφέρει και κάποια προϊόντα που έχει το στυλ, το λογότυπο της εταιρείας. Στυλό. Έχω και εγώ τέτοιο στυλό. Έχω και φάκελο. Έχω... πώς το λένε, κατάλογο. Αλλά και αν δεν έχετε αυτό, τώρα επειδή όταν κάνουμε ηλεκτρονικά, έχουμε τα site, έχουμε landing, έχουμε τα πάντα, που μπορείτε να δείξετε στους ανθρώπους από την εταιρεία. Και εκεί είναι πολύ εύκολα, έχει ελληνική γλώσσα και την προηγούμενη Πέμπτη σας έδειχνα πόσα landing έχετε και site.
Μήπως η επόμενη φορά, αλλά θα δούμε κάποια μέρα, μήπως να κάνουμε στο Skype και από το Skype γίνεται καλύτερη παρουσίαση. Δείχνω την οθόνη, είναι πιο εύκολο γιατί εδώ καμιά φορά κολλάει σύστημα. Πώς πρέπει να κάνετε παρουσίαση. Αν εσείς κάνετε συνάντηση έτσι προσωπική, μην κάνετε πάνω από 15 λεπτά. Δεν χρειάζεται να μην προσπαθείτε να πείτε όλα για την εταιρεία. Λέτε τα βασικά πράγματα. Το περισσότερο αυτό όσο ότι μπορεί ο άνθρωπος να κερδίζει και λοιπά. Και λιγότερα για τεχνολογία και τέτοια. Αν ο άνθρωπος είναι μηχανικός Φιλιππίν και τέτοια, έχουμε στο back office μας έχουμε και βιβλία και site, έχει και άλλα πράγματα και ντοκουμέντα που μπορεί να κοιτάξει και να γνωρίσει. 45 λεπτά, αυτό όταν κάνουμε παρουσίαση μεγάλη. Όταν κάνουμε παρουσίαση μεγάλη, δεν είναι παραπάνω από 45 λεπτά, όπως θα κάνουμε αυτή την Τρίτη. Σας συνιστώ να μπείτε για να ακούτε, αλλά πάλι σας λέω, ξεκινάει πρώτη φορά η ομιλήτρια θα του λέει, δεν θα είμαι εγώ, η άλλη, της λένε Μαρία. Και πρώτη φορά μιλήσει σε εσάς, γι' αυτό μήπως πρώτη φορά δεν θα της βγει τόσο πολύ καλά, αλλά σιγά σιγά θα τριφτεί και θα πιστεύω θα λέει πολύ ωραία. Πάντως είναι καλύτερα θα είναι από μένα γιατί είναι Ελληνίδα. Μάθετε πληροφορίες για τον περιβάλλον το καλεσμένο σας και για τα όνειρά του. Αυτό που είχαμε πει και για αρχή, τώρα να μην το λέω τα ίδια. Προχωράμε. Η εσωτερική εμφάνιση σας επηρεάζει την προσοχή των ακροατών. Όταν πάτε για συνάντηση ή γενικώς, τελικά όταν πάτε για παρουσίαση, προσπαθείτε να είστε ντυμένος σαν κύριος ή κυρία. Γιατί ο άλλος σας αξιολογεί όταν βλέπει. Κάντε σενάριο επαγγελματική συνάντηση, όπως και σενάριο του τηλεφώνημα και κάνουμε και για συνάντηση σενάριο. Κάντε σύγκριση τεχνολογίες, και κάντε σύγκριση σαν εταιρεία με MLM marketing. Έτσι, εμείς όπως και άλλες εταιρείες, σας είχα πει μεγάλο πλεονέκτημα, τεράστιο πλεονέκτημα. Όταν εμείς, καταρχήν εμείς, ξέρετε, όταν άνθρωπος σε οποιαδήποτε διχτυακή εταιρεία, Φιλιππίν πουλάει κάποια προϊόντα, έτσι, δεν λέω ονόματα. Έχω πει σε μια συνεργάτρια, όχι συνεργάτρια, αλλά στην άλλη εταιρεία και του λέω, κοίτα, τι νομίζεις εσύ, το ξέρετε αν κουαντράν το ξέρεις στα ελληνικά, τέλος πάντων, το Κιωσάκι, αν το κοιτάτε κάθε ποτέ, το Κιωσάκι που μας μαθαίνει ότι πρέπει να είμαστε ανεξάρτητες και το συνιστεί και να γίνει επενδυτές και να γίνεται ιδιοκτήτης κάποιες εταιρείες. Εμείς όταν είμαστε στο Skyway είμαστε και επενδυτές και ιδιοκτήτης. Γιατί? Σας είχα πει ότι δίνουμε στην εταιρεία χρήματα και η εταιρεία μας δίνει τα μερίδια της εταιρείας. Δηλαδή, εμείς γινόμαστε ιδιοκτήτες κάποιου κομματιού της εταιρείας. Αυτό είναι φοβερό πράγμα. Είναι φοβερό. Σας λέω, η εταιρεία μια ζωή να δουλεύει και εμείς να παίρνουμε χρήματα. Αυτοί που πουλάνε κάποια προϊόντα, αυτοί γίνονται απλά πουλητές. Ή να πούμε, δεν μπορώ να τους πω ούτε businessmen, γιατί businessmen, αυτός που κρατάει την εταιρεία. Αυτοί που είναι απάνω, που έχουν φτιάξει αυτή την εταιρεία, αυτοί είναι ναι, businessmen. Αυτοί εδώ ανθρώποι, ναι, μπορεί να βγάζουν και πολλά χρήματα, αλλά πάλι η εταιρεία δεν είναι η δικιά της. Μόλις να σταματήσουν να κάνουν αυτές οι πωλήσεις, μήπως δεν είναι στο πρώτο μήνα, στο δεύτερο, στο τρίτο θα πέσει το business του και θα σταματήσουν να παίρνουν χρήματα. Σε εμάς αλλιώς, μόλις βγαίνει η εταιρεία στο IPO, κάθε χρόνο
ο κέρδος μας να αυξάνεται και να αυξάνεται. Γιατί κάθε χρόνο η εταιρεία να χτίζει περισσότερους δρόμους και να μεγαλώνει. Βλέπετε, είναι αυτά τα πράγματα όταν λες στις δικτυωτές, τελικά σε μεγάλους δικτυωτές που είναι σε άλλες εταιρείες, το σκέφτονται αυτά τα πράγματα. Και γενικώς αυτός και μπορεί να έχει κάνει και παράλληλα, δεν είναι απαραίτητο να παρατάει την εταιρεία του, μπορεί να κάνει σε εμάς σαν επενδυτής και να πει σε μερικούς άνθρωπους για να κερδίσει και αυτός κάτι, ναι, αν το θέλει. Σαν επενδυτής για να έχει για το μέλλον του, για την... κάντε ερωτήσεις με απάντηση ναι. Ναι, και αυτό έχω πει όταν τελειώνουμε εμείς συνήθως την ομιλία μας, η παρουσίαση, προσπαθούμε να κάνουμε, πως να βγάλουμε από τους ανθρώπους, όπως συνιστούν οι ψυχολόγοι, 7 ναι. Έτσι έχει πει ένας. Τώρα δεν θυμάμαι το όνομα ποιος έχει πει. 7 φορές ναι, αν να σας απαντήσει ο άνθρωπος, αυτός είναι ο δικός σας άνθρωπος. Δηλαδή, σου άρεσε η εταιρεία, κατάλαβες όλα. Ό,τι σκεφτείτε, μπορείτε να σημειώνετε, σας λέω, να σημειώνετε περισσότερες ερωτήσεις και μετά το βλέπετε σε αυτόν ποια θα ταιριάζουν. Έτσι, με τα σηματάκια απλά, όχι όλες προτάσεις. Έτσι. Πρέπει να σας λέει ναι, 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 ναι. Και στο τέλος του λέμε να κάνουμε εγγραφή τώρα. Και το συνεχίζουμε. Και μπορείτε να πεις να γίνεις επενδυτής μετά. Έτσι. Η τεχνική το Βιαμίν Φραγκλίνο, και αυτό πάρα πολύ ωραία τεχνική, μπορείτε να χρησιμοποιείτε και αυτή στο τέλος. Όταν ο άνθρωπος έχει ακούσει παρουσίαση ή από εμάς ή από εσάς, βάζετε δύο χαρτιά ή αν είστε από το ίντερνετ, λες πάρ' το χαρτί τώρα ή γράψε μου εδώ τώρα στο chat όλα τα αρνητικά, ό,τι βλέπεις στην εταιρεία, έτσι. Και εγώ παράλληλα θα γράφω τώρα όλα τα θετικά, ναι. Και μόλις το τελειώνεις εσύ, τελειώνω εγώ, στέλνεις εσύ σε μένα, στέλνω εγώ σε σένα. Πάρα πολύ ωραίο, ναι. Σε οποιοδήποτε, στο Viber, που είστε στο Messenger. Και γράφει αυτός όλα αρνητικά. Να σκεφτείτε, αυτός μου πάνω από 7 δεν θα το γράψει. Εσείς όμως πρέπει να γράψετε τουλάχιστον 15, το λιγότερα. Πρέπει να είστε προετοιμασμένος. Τουλάχιστον 15 πλέον νικτήματα της εταιρείας. Και όταν στέλνετε και βλέπετε και θα φανεί αυτονό είναι πόσο είναι παράγραφα και το δικό σας. Το δικό σας πρέπει να είναι 2-3 φορές να προσπερνάει τη λίστα αυτονό του άνθρωπου. Και γίνεται φανερό ότι η πρότασή σας έχει δύναμη, ότι καλό πρέπει να σκεφτεί πάρα πολύ, γιατί πλεονεκτήματα είναι πολύ περισσότερα. Αυτό είναι το σύστημα. Τονίστε τα πλεονεκτήματα και προοπτικές της επενδύσεις στο έργο μας. Και αυτό ανήκει εκεί. Δηλαδή, τι προοπτική έχετε εσείς. Εγώ πώς το βλέπω. Εγώ το βλέπω ότι αργότερα το σύστημά μας θα λέγεται Transnet. Transnet είναι όλα τα... όλο το σύστημα, το Skyway, θα γίνει σε όλες τις χώρες και να γυρίσει όλη τη πλανήτη, ακόμα και από τα νερά να πάνε και στο υπόγειο στα νερά και από πάνω από το νερό, που δεν είναι τόσο βαφή. Θα πάει σε όλη τη γη. Έτσι, να πείτε την προοπτική σας, να κοιτάξετε λιγάκι για την εταιρεία, διαβάστε λίγο τα site, τουλάχιστον, κοιτάξτε, βιβλία βγαίνουν στα ρώσικα και αγγλικά. Αν δεν ξέρετε αγγλικά, στα site μας έχουμε ελληνική γλώσσα. Και έχουμε τόσα landing, τόσα site. Μόνο αυτά που να διαβάσετε θα ξέρετε πάρα πολύ. Μετά έχουμε και άλλα που σας έδειξα χθες για τους συνεργάτες. Εκεί έχει κάποια λίστες που και αυτά είναι με ελληνική γλώσσα. Και τώρα σε λίγο τελειώνουμε. Αυτό σε εμάς. Πάντα να έχετε φυτικά συναισθήματα και ενέργεια. Ναι, βλέπετε εδώ ένας άνθρωπος που είναι στο ήλιο. Όταν είστε φωτεινός, επικοινωνικός άνθρωπος, βοηθάτε σε όλα, θα τραβιέται όλος ο κόσμος, γιατί όλοι αγαπάμε ήλιο. Η τεχνολογία πωλήσεων είναι η καλύτερη
μεταφορικό. Συγγνώμη, έχει χαλάσει το slide εδώ. Μεταφορά του δικτυακού marketing, να πούμε έτσι. Όταν ξέρετε να οδηγήσετε αυτοκίνητο, όταν ξέρετε να οδηγήσετε ένα business και μεταβίνετε αυτό στους άλλους ανθρώπους, θα σας πάει μακριά. Όταν δεν ξέρετε, δεν θα πάτε πουθενά. Τα χρήματα θα αρχίζουν να έρχονται σε εσάς όταν αρχίζει να αυξάνεται η πιστοσύνη των πελατών προς εσάς. Στηρίξτε την επαφή σας, στείλτε την συνεργάτη, χρήσιμες πληροφορίες και συμβολές με βάση τις ανάγκες και ενδιαφέροντά του. Αυτό κατανοητό, γι' αυτό δεν το λέω για αυτό το πράγμα. Εμείς καθυστερήσαμε λίγο. Διατηρείτε πάντα ανοιχτές τις γραμμές επικοινωνίας. Ένας ευχαριστημένος συνεργάτης θα σας φέρει νέους πελάτες. Δεν είναι καλό ίντερνετ σήμερα. Η στρατηγική και η τακτική σας για τα επόμενα βήματα θα σας ξεχωρίσουν από όλους πολιτές, πολιτές δικτυωτές. Όταν, αφού να κάνετε όλα αυτά, το βλέπω να ανθρώπι ότι είστε σε όλα κάνετε κάθε μέρα και αυτό, εγώ με σένα να πάω. Μην αφήνετε το πελάτη να κρυώσει. Όταν γίνεται παρουσίαση, έρχεται σε εμάς τρίτη άνθρωπος στην παρουσίαση, μην το αφήνετε να τον επικοινωνήσετε η ίδια μέρα. Αν τον αφήσατε για 4 μέρες, θα έχετε μόνο 23%. Στην πρώτη μέρα έχετε επιτυχία σας, ναι, το μετράμε επιτυχία σας. Αν επικοινωνήσετε η ίδια μέρα, θα έχετε 70% επιτυχία. Ότι αυτός να σας πει ναι. Αν θα αφήσετε 4 μέρες, 23% επιτυχία μόνο. Και αν αφήνετε 10 μέρες και πάνω, είναι 7%. Το καλύτερο να κάνετε από την αρχή πάλι ή να μην το κάνετε καθόλου αν δεν έχετε σκοπό να τον μιλήσετε η ίδια μέρα. Η δεύτερη επαφή έχει επιτυχία 90% αυτό που σας είπα μετά από την παρουσίαση. Η γνώμη σας εμφανίζεται στα επιχειρηματά σας. Το φαίνεται πόσο ξέρετε, πόσο έχετε διαβάσει γι' αυτό. Πρώτα λιγάκι πρέπει να διαβάζουμε ένα μάθημα. Και πρέπει να ξέρουμε απάντηση οι πιο κοινές αντιρρήσεις. Δηλαδή, δεν έχω χρήματα, η γυναίκα μου δεν θέλει, είναι πυραμίδα. Όταν αυτές οι πιο κοινές πρέπει να ξέρουμε να κάνουμε απάντηση. Μη φοβάστε αντιρρήσεις, γιατί η αντίρρηση κάθε άτομο έρχεται στον ενδιαφέρον του για την επιχείρηση. Όταν ο άνθρωπος το λέει, το ενδιαφέρεται. Αν δεν θα ενδιαφέρεται, απλά να πει όχι και τελείως. Και πώς πρέπει να αναπτύσσουμε την εταιρεία μας. Δηλαδή, όταν κάνετε business, τον φτιάχνετε μια εταιρεία. Πώς σωστά πρέπει να αναπτύσσετε για να έχετε πάντα σταθερό εισόδημα και να έχετε πάντα, να μην φοβόστε ότι θα διαλυθεί. Δηλαδή, ή βάθος να κάνουμε ή πλάτος. Εννοείται, αν εννοείται το πρώτο, ναι. Αν θα κάνετε, να γράφετε όλους την πρώτη γραμμή, θα κάνετε σαν επενδυτές, όταν θα τελειώσουν τα πακέτα τους, τελείωσε το business σας. Αν θα κάνετε στο βάθος 5 γραμμές, στην αρχή τουλάχιστον 3 ή 5-6, όπως θέλετε, και με το καθένα, μέχρι τρίτο άτομα στο βάφος θα κάνει τη δουλειά, βοηθώντας και εκπαιδεύοντας αυτούς, τότε θα έχετε πολύ καλό business, πολύ σταθερό business. Και τα βήματα, τα 4 βήματα του συστήματος επανάληψης. Δηλαδή, αυτό που λέγαμε σήμερα, είναι τα 4 βήματα. Και αυτά 4 βήματα πρέπει να κάνετε πάντα. Πρώτο, πρόσκληση. Το καλείτε σε μία παρουσίαση. Παρουσίαση. Ή το κάνουμε εδώ στο δικτυακό. Ή κάνετε εσείς στη ζωντανή παρουσίαση. Μετά από την παρουσίαση, πρέπει να το κάνετε. Αν θερύπω εσείς κάνετε παρουσίαση, κάνουμε εμείς παρουσίαση, πρέπει να κάνετε τηλέφωνο. Μετά. Και να ρωτήσετε τι ερωτήσεις έχει, αυτό. Και μετά πάνω με τηλέφωνο, όχι, και μετά, όταν
Αν μπορείτε να γράψετε κατευθείαν και μήπως να κανονίσετε κατευθείαν πακέτο που θέλει να πάρει και συνέχεια να κάνετε υποστήριξη, μην τον αφήνετε, συνέχεια να επικοινωνείτε μαζί του, να τον βάλετε στο chat μας, να το στέλνετε και κάποιες άλλες πληροφορίες, να καμιά φορά να παίρνετε τηλέφωνο. Αν γίνετε και συνεργάτης, τότε συνέχεια δουλεύετε με το αυτόν και με τους ανθρώπους τους. Με τους ανθρώπους του, συγγνώμη. Προχωρήστε με απλά βήματα που οδηγούν στην επιτυχία, επαναλαμβάνοντας τα βήματά σας. Και τελειώνουμε σημερινή παρουσίαση με τα λόγια «You win the world wins», δηλαδή «Εγώ κερδίζω και όλοι κερδίζουν». Εγώ να έλεγα «Όταν όλοι κερδίζουν, θα κερδίσω και εγώ». Ελπίζω αυτό είναι πιο σωστό. Όταν θα κερδίσουν συνεργάτες μου, εμείς πρέπει να ξέρουμε, να σκεφτόμαστε για τους συνεργάτες, όταν θα κερδίσουν οι συνεργάτες μου, θα κερδίσω και εγώ. Γι' αυτό πρέπει να κοιτάμε πιο πολύ για τους συνεργάτες. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Λίγο καταστηρήσαμε. Αν έχετε ερωτήσεις, γράψτε μου παρακαλώ στο chat. Περιμένουμε και άλλα 3 λεπτάκια και να σας αποχαιρετήσω. Να γράψετε τις ερωτήσεις σας.